Γεια σας, καλώς ήρθατε σε ακόμη ένα ευρωπαϊκό κατενάτσο. Τρίτη ευρωπαϊκή αγωνιστική για τις ομάδες μας. Μια αγωνιστική, θα έλεγα, η οποία ήταν έτσι και έτσι. Έτσι και έτσι. Είχε όντως τα καλά, είχε τα κακά. Ναι. Οι ομάδες του Μιλάνου νίκησαν, οι ομάδες της Ρώμης νίκησαν. Η Γιούβε έχασε. Η Μπολόνια έχασε και άμα δεν είχε το Σκορούπσκι θα είχε μαζέψει πολλά. Πάμε να ξεκινήσουμε με τα δυσάρεστα. Πάμε να ξεκινήσουμε με τη Γιούβε, η οποία υποδέχτηκε τη Στουτγκάρντι. Σε άλλο ένα δυνατό τεστ εντός έδρας δεν έδειξε καλό πρόσωπο και δεν πήθια. Για μία ακόμη δυνατή πρόκληση είχαμε στο τέλος του μάτς μία τελική συναιστία. Μηδέν στο πλήρω. Είναι τίποτα. Βαρετό μάτς, μια Στουτγκάρντι να άξιζε οπωσδήποτε να πάρει την νίκη. Τίποτα. Αυτό την επηρεάζει για το πρωτάθλημα, δεν μπορεί λίγο να καταφέρει σε μια σειρά. Γιατί και στο πρωτάθλημα μία είναι, μία δεν είναι. Το κακό δεν έχει συνέχεια. Δηλαδή η Γιούβε που είπαμε στην προηγούμενη αγωνιστική με ανατροπή με 10 παίκτες. Ναι. Με τη Juve που είδαμε στο μάτι του Στουτγκάρντι, καμία απολύτως σχέση. Το ένα δείχνουν προσωπικότητα, δείχνουν βαριά φανέλα, δείχνουν θέληση, όρεξη και εντός έδρας δεν έδειξε τίποτα. Άφαντε όλοι. Νομίζω κακή εμφάνιση από όλους. Αν εξαιρέσει τον Μπερίν. Ναι, κακή εμφάνιση. Και άντε και κάνα δυο ακόμα, πολύ κακή εμφάνιση. Βρήκε πολλούς ανοιχτούς χώρους του Στουτγκάρντι και με τον γκολ που τσακυρώνουν και με τη φάση του γκολ χάνεται η τρεμπάλα. Και χρήση που σε βάλει τον γκολ, Τουρέ, πήρε το γύρο πάλι χωρίς να κάνει τίποτα. Και τώρα στο Στουτγκάρντι. Α μιλήσει γερμανικά να μην τα καταλάβει. Μένουν όσο ξέρουν, συνεχίζουν όσο μπορούν. Πού είσαι, αργά σκαλί να μα ακούει. Αυτά τα λίγα. Έβγαλε και το πέναλτι του Περίν, ο οποίο ήταν μια Γιουβέντου μόνο. Προσπαθούσε με ρίχνει και με δόντια να κάνει κάτι αυτό. Α, Γιουβέντου, θα δούμε. Πάμε, Μίλαν. Πάμε, ναι. Και θα σε πάω σε αυτό το παιχνίδι γιατί οι Γιάννη, οι παίκτε που μου αρέσουν. Με το που μπήκαν, κάναν διαφορά. Πάλι ο Φωνσέκα έκανε έτσι και τα μαγικά. Μένουν στι αλλαγέ που έκανε, ήταν επιτυχημένε. Πέταξε στο Λεάο, καλά τον έκανε γιατί μια ενέργεια έκανε μόνο ένα έτσι και πάνω λουάου εκεί στο γήπεδο. Όχι, δεν είπανε wow. Τρώει κριτική. Να τρώει. Τρώει να τρώει, κριτική, να τρώει. Λοιπόν, έχουμε μια club brief για την πρωτού φάει την κόκκινη. Είναι πιεστική. Δημιουργεί, κάνει φάσεις, πιέζει και δυσκολεύει το μενιάδε. Έχουμε το 1-0, Πούλησιτς. Είναι μια. Ο Πούλησιτς είναι μια ομάδα μόνο. Ναι. Και είναι πάντα σταθερό. Βλέπουμε όλοι οι παίχτες, μέχρι και ο Τέο, μέχρι και ο Λεάο, έχουν τα πάνω και τα κάτω. Το Πούλησιτς δεν θυμάμαι να κάνει κομμάτι. Και έρχεται η κόκκινη. Από εκεί και πέρα μετά. Εξαιρετικές αλλαγές. Δεν θέλω να παίζει ο Λεάο, ας παίζει ο Καφόρε, φίλε. Είναι καλύτερο. Καλύτερος δεν είναι. Είναι απλά είναι πολύ καλή αλλαγή του Λεάο. Ο Λεάο θα παίζει όπου θέλει, δεν θέλει. Ο Λεάο με μια ενέργεια μπορεί να κάνει μια διαφορά. Το θέμα είναι ότι είναι χαζός. Από εκεί και πέρα, όταν φτάνει στο σημείο που έφτασε στο ματς, πρέπει να έχει αλλαγή στον πάγκο όπως είναι ο Καφόρε, όπως είναι ο Τσοκουέζε. Πρέπει να έχει τέτοιους παίκτες από τον πάγκο για να σου δίνουν το ένα κλικ παραπάνω εκεί που το χρειάζεσαι. Ναι, αλλά και θέλω να βλέπω το Λεάο κάτι παραπάνω. Μην περιμένω την αλλαγή. Θέλω το Λεάο να είναι ο Λεάο, ξέρω. Αυτό είναι, δεν αλλάζει. Δεν έχει. Είναι και στη δίκη τη Μίλαν. Και κάτι τέτοιε συμπεριφορέ περνάνε. Τα παιδιά τη καταχάζα. Αυτό εννοώ τέλο πάντων. Γιατί τι παίχτε σε παλιά Μίλαν. Εγώ το είχα πει από μια αρχή. Ναι, πέρα από το ότι θα τρώγανε φάπε στα αποδυτήρια, θα είχαν άλλη πίεση ή μπορεί να μην άντεχαν καθόλου. Ή θα βγαίναν καλύτερα. Ή θα ήταν, ναι, ή θα ήταν πάντα στο, σε top επίπεδο. Επίση να πούμε σε αυτό το σημείο ότι αναβλήθηκε το match του Μπολόνια Μίλαν. Υπάρχουν τα ναι, μεν, υπάρχουν και τα άλλα. Κάποιοι λένε ότι η συγκεκριμένη αναβολή βοηθάει τη Μίλαν να πάει πιο ξεκούρα στην εμβολή με αγωνιστική με την Απόλη. Οι τη Μίλαν λένε δεν του βολεύει γιατί είχαν και τον Τέο και τον Ράιντερς οι οποίοι είναι δημιουργημένοι. Οι απόψεις δίστανται. Απλά το αναφέρουμε. Ναι. Πάμε Ελβετία. Young Boys Inter 0-1. Μου άρεσε αυτό που έλεγα την προηγούμενη φορά. Ήθελα να δω την Inter να κάνει το rotation στα μάτς της Ευρώπης σε τέτοια μάτς. Και το έκανε. Ναι, εμένα όμως ρε φίλε, ευρωπημένο θα έλεγα το παιχνίδι γιατί οι δύο μάτς είχαν ευκαιρίες. Δηλαδή οι τερματοφυλάκες παίξαν σπουδαίο ρόλο. Για μένα άξιζε η Inter να νικήσει. Βέβαια γιατί είχε χαμένο πέναλτι. Και καλύτερες ευκαιρίες. Και καλύτερες ευκαιρίες, ναι. Και με τη φάση του Μπίσεκ και με το πέναλτι του Αρναούτοβιτς. Και στο τέλος θα μπορούσε να νικήσει και με 0-2. Και με το Λαουτάρ και με τον Ντουράμ. Πήρε το 0-1 σε ένα μάτς που μπορούσε να λήξει και 1-1 για μένα, να ξέρεις. Θα μπορούσε να λήξει και 0-2. Θα μπορούσε να λήξει και 0-0. Τρεις βαθμοί είναι μέσα στην οκτάδα αυτή τη στιγμή, που είναι το σημαντικότερο. Ακριβώς. Γιατί η οκτάδα σημαίνει απευθείας εισιτήριο για το 16 και γλιτώνει μάτς. Και κούρασε και εκεί. Ναι. Που από αυτήν την οκτάδα έμεινε έξω η Γιούβε μετά από αυτήν την αγωνιστική. Εγώ από αυτό το μάτς ξεχωρίζω πέρα από τον Ντουράμ, ο οποίος είναι ασκηράτη. Φέτος ειδικά θα σκοράρει παντού. Δεν μπορεί να το κουμαντάρει. Μου άρεσε πολύ ο Μπίσεκ και δεν μου άρεσε για ένα ακόμη μάτς ο Αρναούτοβιτς. Αταλάντα Σέλτικ 0-0 που δεν πρέπει να είναι 0-0. Πρέπει να ήταν 2-0. Πρέπει να ήταν 3-0. Φάσεις, ενέργειες, μπαλάρα. Την Αταλάντα που ξέρεις το παιχνίδι έκανε. Το έβλεπε. Το έβλεπες. Ωραία. Δεν έμπαινε η ρημάδα μέσα. Πήγαινε αναιστεία, δεν έμπαινε η μπάλα μέσα. Πήρες ένα βαθμό, αλλά για μένα δεν είχαμε ποτέ σημαντικότερα. Ήθελες τρίποντο. Να σε πιέσει. Ήθελες τρίποντο. Ήθελες τρίποντο να σε πιέσει. Θέλω γκολ εγώ. Θέλω γκολ γιατί περιμένω πολλά από την Αταλάντα. Έτσι, να ξέρεις, νομίζεις το πρωτάθλημα επειδή είμαι ήπιον τόνων. Εγώ περιμένω πολλά. 0-2 με τη Βενέτσια. 5 τυρίνω τη Βενέτσια. 5 και τη Σέλτικ. Έτσι, αυτό πρέπει να γίνει. Ακριβώς. Πάμε να κλείσουμε τη Ρώμα. Πήρες 3 βαθμούς, είσαι μια χαρά.
τι θέλει να κάνει τώρα. Δεν πείθει, ακόμα δεν πείθει. Δεν πειράζει, πήρε 3 βαθμούς. Αυτή τη στιγμή η ομάδα περνάει δύσκολες στιγμές, από τις οποίες όμως μπορεί να δημιουργήσει δυνατούς χαρακτήρες. Πέφτει πάνω σε παίξει αυτό. Το τι προσωπικότητα θα δείξουν, το τι θέλει να δείξουν. Για ένα ακόμη μάτς δεν το είδα και τώρα έχει δύσκολο μάτς μέσα στην Φλωρεντία. Είχαμε και νίκη τη Λάτσου με Μέση Τβέντε, η οποία έπαιζε και στο μεγαλύτερο διάστημα του μάτς με παίχτη παραπάνω. Το εκμεταλλεύτηκε. 0-2, το τρένο συνεχίζει, δεν σταματάει πουθενά. Και η μεγάλη Φιωρεντίνα 2-4 μέσα στη Σεν Γκαλέν. Άντε πάρε, πάρε και διπλό μπορεί. Δεν είναι εύκολο να παίξει. Τι, αφού ξέρω, αυτή τώρα η Σεν Γκαλέν, πώ λέγεται. Ναι. Θα παίξει. Εγώ βλέπω ότι η Φιωρεντίνα είτε παίζει με Σεν Γκαλέν, είτε παίζει στο πρωτάθλημα με τη Λέτσε, με Ξάρα, είτε παίζει με πιο σοβαρές ομάδες. Είδε και με τη Μίλαν και με τη Λάτσιο. Έχουν μπει τα πράγματα σε μια σειρά και παίρνει αποτελέσματα πλέον. Αυτά είχαμε. Τώρα την Κυριακή έχουμε τέρμπι την Ιταλία και το βράδυ Φιωρεντίνα Ρώμα. Αυτά είχαμε, οπότε αναρωτιόμαστε για το επόμενο κατενάτσο.